Βίντεο και τώρα δεν ξέρω. Θα ανέβαινα, θα πήγαινα στο παιδικό απέναντι, αλλά είναι κλειδωμένα και δεν μπορώ να ανοίξω. Είμαι με έναν φίλο μου εδώ, το Μήλο, και απλά κάθομαι και βαριέμαι εδώ. Αυτός μια χαρά για δύο τρομάρες. Τώρα να κάνω το γύρο. Τι να κάνω τώρα? Εδώ βαριέμαι. Το άκουσατε το αμαξάκι, το καλό. Κάτι μια πουτάνα πίσω. Να πες μια πουτάνα. Και δεν ξέρω τι θα κάνω. Τώρα ή θα κάθομαι και θα βαριέμαι, δεν έχω και μπαταρία, ρε γαμώτο. Και βαριέμαι, ζωή μου, είναι ανοιχτά. Και βαριέμαι. Τώρα θα πάω να ανέβω σε ένα δέντρο. Σε ένα δέντρο εκεί πάνω στο λόγο που είναι ηλιά. Δέντρο ηλιάς. Θα έρθω να με ψηρίσετε, βέβαια, εδώ μέσα. Εδώ μέσα μια φορά θυμάμαι τα παλιά μου τα χρόνια. Τα παλιά μου τα χρόνια. Εδώ πέρα έχει πέσει μια μπάλα, άμα είναι ακόμα. Δεν ξέρω. Να θα κάνω τώρα. Θα πάω να κάτσω και πάνω στο δέντρο. Άραγε. Λιστότερα να πάω σπίτι, έχω χρειαστεί με τη μάνα μου, δεν μ' αφήνει να έρθω μόνος μου. Τώρα τα έχω παίξει εδώ μέσα. Στο καλό σχολείο. Σάβιλο. Καθίστε. Κοιτάξτε από εδώ. Από εδώ. Κοιτάξτε από εδώ πως ανεβώ. Γεια σας. Ανέβηκα. Ανέβηκα. Πάνω στο δέντρο. Τώρα θα κατεβώ. Γιατί νομίζω απέκτησα υψοφοβία. Δεν ξέρω πού να... Στο παπάρι.